Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο μαγειρικής εδώ στο κανάλι μου στο Live Kitchen. Σήμερα σκέφτηκα να σας δείξω πώς να φτιάξετε τα πιο νόστιμα τραγανά γεμιστά κανόλι με γεύση φράουλα και σοκολάτα. Γίνονται πολύ εύκολα και είμαι σίγουρος πως μικροί και μεγάλοι θα τα λατρέψουν. Σε ένα μπολάκι έχω βάλει 100 γραμμάρια ζελέ σε σκόνη με γεύση φράουλα. Έχω βράσει σε ένα μπρίκι 70 γραμμάρια ζεστό νερό. Αποσύρω και θα το ρίξω μέσα στη σκόνη του ζελέ. Με ένα πυρούνι θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά να διαλυθεί. Αυτό το σημείο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να διαλυθούν όλοι οι κόκκι. Το ζελέ μας είναι έτοιμο. Θα τα αφήσω να πέσει λίγο η θερμοκρασία, να γίνει χλιαρό. Θα χρειαστείτε ένα πακέτο σφολιάτα, το οποίο θα χρησιμοποιήσετε το ένα φύλλο. Οπότε τώρα προσεκτικά θα ανοίξω τη σφολιάτα μου. Για να φτιάξετε αυτά τα γλυκάκια θα χρειαστείτε αυτούς τους σωλήνες που είναι ειδικοί για κανόλι. Μπορείτε να τους βρείτε πολύ εύκολα σε οποιοδήποτε σούπερ μάρκετ. Κανονικά τους λαδώνουμε για να μην κολλήσουν. Εγώ δεν θα τους λαδώσω. Έχω κόψει λωρίδα από λαδόκολλα, την οποία θα την τυλίξω γύρω-γύρω από το κανόλι. Οπότε τυλίγω τη λαδόκολλα κατά αυτόν τον τρόπο. Και εδώ φυσικά βλέπουμε ότι τα έχω ετοιμάσει όλα. Το επόμενο βήμα είναι να κόψω σε λωρίδες τη σφολιάτα. Υπολογίζουμε περίπου 2 εκατοστά. Και τώρα πολύ εύκολα θα τυλίξω τη σφολιάτα γύρω-γύρω από τον κύλινδρο. Προσπαθούμε να επανωτήσουμε την επάνω πλευρά για να μην έχει κενά, γιατί φυσικά μετά θα τα γεμίσουμε και ουσιαστικά είναι έτοιμο. Αυτά τα γλυκάκια να τα φτιάξετε είναι πάρα πολύ νόστιμα, θα τα αγαπήσετε εσείς και τα παιδιά σας, είμαι σίγουρος, θα τα φτιάχνετε συνέχεια. Έτσι είναι μια εύκολη σχετικά συνταγή. Ωστόσο εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγούλες. Και το τελευταίο. Και για να δώσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα, εδώ έχω ένα κρόκο αυγού και θα ρίξω μία κουταλιά της σούπας γάλα. Οπότε και το γάλα μέσα. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά με ένα πυρούνι. Και είμαστε έτοιμοι για την επάλυψη. Θέλουμε να δώσουμε μεγάλη προσοχή εδώ στην επάλυψη. Οπότε το σηκώνω και αλήφω γύρω-γύρω, κατά αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω, έτσι να πάει παντού περιμετρικά. Πολύ ωραία και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε αντιστάσεις στους 180 βαθμούς κάτω στην πρώτη τελευταία σχάρα για περίπου 30 λεπτά. Έχουν ψηθεί παιδιά, έχουν γίνει τέλεια και πάμε να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Σε ένα μπολ θα ρίξω ένα κουτάκι Morphat Creamy φυτικής αντιγή με πλούσια γεύση και υφή. Και θα ρίξω 2 κουταλιές σούπα ζάχαρη και θα χτυπήσω με το μίξερ να φρατέψει πάρα πολύ καλά. Στη συνέχεια θα ρίξω σιγά σιγά το μείγμα με το ζελέ και θα χτυπάω με το μίξερ μέχρι που να φρατέψει πάρα πολύ καλά. Το μείγμα είναι έτοιμο, με μια μαρίζ θα πάρω τα υπολείμματα. Τώρα θα το βάλω σε ένα κορνέ για να γεμίσουμε τα κανόλι. Πάμε τώρα να τα ξεφορμάρουμε, κοιτάξτε τη λαδόκολλα πόσο πολύ τα βοήθησε, έτσι. Και το τελευταίο, και ήρθε η ώρα του γεμίσματος. Οπότε προσεκτικά γεμίζουμε από εδώ πέρα, μέχρι που να βγει από την άλλη άκρη. Με μια σπατουλίτσα θα τα περιποιηθούμε λίγο έτσι, να πάρουμε τα υπολείμματα από τις άκρες. Έτσι εδώ, γιατί θα τα βουτήξουμε στην κουβερτούρα. Και πάμε τώρα να τα βουτήξουμε σε λιωμένη κουβερτούρα, την οποία την έχω λιώσει σε μπεν μαρί. Οπότε βουτάω από τη μία πλευρά και από την άλλη. Και θα πασπαλίσω με σπασμένο καρύ. Φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε και σαν φιστίκι. Τα έχουμε τελειώσει, θα τα βάλω στην κατάψυξη για 2 λεπτά να μας φίξει η κουβερτούρα και θα πάμε ευθύς αμέσως να σας δείξω το αποτέλεσμα. Πάγωσε η κουβερτούρα και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Θα τα αφήσω προσεκτικά πάνω στον πάγκο. Την αμαρτία μου θα την κάνω. Κοιτάξτε εδώ.
Άλλο ένα βίντεο φίλου μου έχει τελειώσει. Να φτιάξετε όλοι αυτά τα υπέροχα γλυκάκια. Μια φορά θα αγοράσετε αυτά τα φορμάκια για τα κανόλι και μια ζωή θα φτιάχνετε αυτές τις γλυκάρες. Περιμένω τα σχόλιά σας και εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση όπως πάντα, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Με την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας!